Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Golden Goal στο FC24 στο PS5 Real Madrid εναντίον Manchester City. Πάμε στο μάτς. Αν σας αρέσουν τα βίντεο με PS5 να μου το γράψετε στα σχόλια, να παίζουμε και άλλα παιχνίδια. Επίσης, αν σας αρέσει το βίντεο, βάλτε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι. Βγήκαμε με τον Κούβατσι στην αντεπίθεση. Τι του κάνα, λέει. Ίσα ίσα που τον εμάρκαρα. Πάλι καλά. Out βγήκε. Οκ. Έχουνε Χάλαντ επίθεση, δύσκολο. Αλλά και η Ρεάλ έχει Βινίσιους, πολλούς. Ροδρίγκο, έφυγε και ο Μπενζεμά. Παλιά, πολύ παλιά και Ρονάλντο. Μπράβο, defending. Γιατί ντρίμπλαρα. Τι offside! Όλοι μπροστά μου ήταν οι αντίπαλοι. Όντως. Αλλά κι άλλος ήταν. Τέλος πάντων. Κεφάλαια. Χωρε φίλε. Πού την πρόλαβα εκεί αυτός. Κακό. Να βαρέσω ψαλιδάκι μετά. Μετά θα βαρέσω ψαλιδάκι που γίνεται με το L2 και το κύκλο μαζί. Δεν την πρόλαβα. Ήθελα να βγάλω σέντρα για ψαλιδάκι. Γι' αυτό δεν πρόλαβα την μπάλα. Μπράβο ρε Λούνι! Τι έβγαλε ο Γουαρδιόλα, έχει μείνει άφωνος. Ότι το χάσε αυτό ο Χάλαντ. Μπράβο ρε! Το θηρίο! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε Λούνι! Μπράβο! Ποιος το βγάλε αυτό? Ποιος το βάρεσε αυτό? Βίντεο! Ναι! Και λίγη στο 36 από το γκολ του Βινίσιους Τριβέλα. Πάμε να δούμε το γκολ. Δείτε εδώ, ντρίμπλαρε πολλούς στην αρχή, έφτασε μέχρι εδώ, έκανε μια τριβέλα, ο Έντερσον δεν έκανε τίποτα.
και μπήκε. Βασικά δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε, like, subscribe. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.